Ξεκίνα. Λέγε Άγγελε. Απ' την αρχή. 5 ώρα ξημερώματα συνέβη. Πάμε. Μαλάκα έχεις κάτι μάτσα. Γάμισε με. Πάμε. Το κομμάτια να έχει τη φλόγη μαλακή αυτή εδώ. Πάμε Έμι. Γαμίστηκε. Πάμε Έμι. Ας για να σε βλέπω ρε. Πω, δεν μπορώ ρε μαλάκα, κλείστο. Πιο μακριά εδώ. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Ξενύχια. Έχουμε κάνει τη μέρα νύχτα. Κοιμόμαστε την ημέρα και ξενυχτάμε το βράδυ. Έχω βαρθεί το πηγαίνω σε ρί, δεν την παλεύω άλλο πάλι την κατάσταση. Αντιπαλευτικό θέλω 5 μιλιγκράμμ, όπως λέγεται. Ο κύριος Κουρής έχει πύλη 3,5-7, ο κύριος Τραζέξης έχει M3,5-7. Και όπως καταλαβαίνετε δεν βγαίνει με την καμία. Πριν είμαστε τον κύριο Γονίδη, στη γιορτή του, και είχαμε μια φιλοσοφική συζήτηση με τον κύριο Κουρί. Να σου πω. Τι κάνουμε στον πόλεμο, Να σου πω. τι κάνουμε στην αεροπορία. Και λέμε ότι δεν ξέρουμε ούτε πως βαράει το G3. Ούτε τα τυπικά του αεροπλάνου δεν ξέρουμε, τίποτα πια. Και πες, πώς θα πάμε τα ανάγρα ρε μαλάκα. Κοίτα, Κουρί, όταν αυτό το βλέπεις σε ένα εξάμηνο που ένα σε ψάρι, θα το βλέπεις να γελάς. Έχει κολόφταρο. Τελευταία υπηρεσία στην Έμι. Για μένα, Πάει τον πούλο, πάει. την πέμπτη φιλοπορία στον Πούλο για Βόλο. 18 Ιανουαρίου, ημέρα γιορτής μου. Κάμισέ τα. Μαύρη να πλάκωσε σαν καλιακούδα νύχτα είναι. Κλείστο, πεντεφί. Κλείστο ρε μαλάκα. Έχεις να βγάλεις τον Βόλο πράγμα. Έχω βαρέσει σκοπέτα στο Βόλο. Τι άχολησε, τι είναι 10 ώρες σκοπιά ρε μαλάκα. Τι είναι 10 ώρες σκοπιά την ημέρα. Είναι πολλά ή πολλές 10 ώρες σκοπιά την ημέρα. Ο Τσιρίτης θα πήξει το μαπάρι του στην Ελευθερία. Δεν τη βγάζει ο Τσιρίτης. Δεν την παλεύει. Ούτε. Θα στάξει όπως είπε ο Γεωνίδης. Ο Τσιρίτης θα στάξεις. Δεν την παλεύσεις. Και ένα τελευταίο. Έτσι πως κάνουμε δεν ραμάμε. Με την καμία. Με την καμία. Δεν ράμες. Κύριε Κουρί, να σου λείψει τώρα να σου φύγω. Όχι κύριε Καζιτάκη, να πάω στο διάλογο να χάσω. Και να πάρω να κοιμάμαι όλη μέρα. Δεν μπορώ να παίζω PlayStation, χάθηκα. Πώς έγινε ένα κοντινό τώρα. Άντε φυλάκια. Άντε, γεια, καλή συνέχεια, καλή συνέχεια, γεια.